Θα μιλήσουμε για τον πρώτο μικροελεγκτή, τον οποίο θα εξετάσουμε στα πλαίσια της θεωρίας του μαθήματος ενσωματωμένων συστημάτων, και ο ελεγκτής αυτός είναι ο ATtiny 2313 της εταιρείας Atmel. Η εταιρεία Atmel κατασκευάζει μία οικογένεια 8-μπιτων μικροελεγκτών, την οποία ονομάζει AVR. Σε αυτή την οικογένεια ανήκει ο συγκεκριμένος μικροελεγκτής, τον οποίο θα εξετάσουμε ως υπόδειγμα, προσπαθώντας να γενικεύσουμε, όπου είναι δυνατόν, τους τρόπους προγραμματισμού και διαχείρισης των περιφερειακών κυκλωμάτων ενός τέτοιου μικροελεγκτή. Τα γενικά χαρακτηριστικά της αρχιτεκτονικής του συγκεκριμένου μικροελεγκτή Tiny 2313 είναι τα εξής. Πρόκειται για μια RISC αρχιτεκτονική. Θα μιλήσουμε αναλυτικότερα στην πορεία του μαθήματος για τη διάκριση μεταξύ Complex Instruction Set Computers και Reduced Instruction Set Computers. Μπορώ να σας πω όμως κάποια εισαγωγικά πράγματα από τώρα όσον αφορά το ότι οι πρώτοι επεξεργαστές, για παράδειγμα, της εταιρείας Intel, ξεκινώντας από τον 8086 και φτάνοντας μέχρι τους σημερινούς πολυπύρινους επεξεργαστές, στηριζόταν στο ότι σε κάθε καινούριο μοντέλο που παρήγαγε η εταιρεία υπήρχε συμβατότητα προς τα πάνω, δηλαδή υποστηριζόταν και το σύνολο εντολών γλώσσας μηχανής, για παράδειγμα, των προηγούμενων μοντέλων, το οποίο εμπλουτιζόταν με καινούριες εντολές. Είχαμε φτάσει λοιπόν στο σημείο το σύνολο εντολών, το ρεπερτόριο εντολών σε ένα μεσαίο μοντέλο, ας πούμε, της οικογένειας αυτής, να αποτελείται από εκατοντάδες εντολές, και αν βάλουμε και τις παραλλαγές στον τρόπο διευθυνσιοδότησης αυτών των εντολών, φτάναμε σε χιλιάδες συνδυασμούς που μπορούσε να κάνει κάποιος με τις εντολές assembly. Αυτό όμως έχει το μειονέκτημα ότι για να εξοικειωθεί κάποιος και να μπορεί να χρησιμοποιεί αποδοτικά το σύνολο εντολών του επεξεργαστή, πρέπει να αφιερώσει πάρα πολύ μεγάλο διάστημα εκπαίδευσης. Κάτι που δεν είναι βολικό. Για το λόγο αυτό ορίστηκε η Reduced Instruction Set αρχιτεκτονική και υπολογιστές αντίστοιχοι, οι οποίοι έχουν ένα πολύ μικρό σύνολο εντολών, το οποίο κάποιος έμπειρος σχεδιαστής μπορεί να εξοικειωθεί μαζί του μέσα σε ένα απόγευμα και όχι να αφιερώσει μήνες ψάχνοντας και προσπαθώντας να θυμάται ποιες εντολές είναι οι πιο κατάλληλες για το πρόγραμμά του, και το ότι οι εντολές αυτές είναι λίγες συνδυάζεται με το ότι έχουμε πολύ συγκεκριμένους τρόπους διευθυνσιοδότησης των ορισμάτων των εντολών. Κατά συνέπεια, ο σχεδιαστής μαθαίνει 5-10 τρόπους διευθυνσιοδότησης και 10-20 εντολές και κάνει συνδυασμούς μεταξύ τους. Άρα είναι πολύ πιο εύκολη η εκμάθησή τους σε αυτά τα συστήματα. Φυσικά αυτό σημαίνει ότι κάποιες δουλειές που μπορεί σε έναν CISC επεξεργαστή να υλοποιούνταν με μία μόνο εντολή γλώσσας μηχανής, σε έναν RISC επεξεργαστή μπορεί να χρειάζονται 3 ή 4 εντολές για να κάνουν την ίδια δουλειά. Όμως κερδίζουμε από άλλα χαρακτηριστικά της αρχιτεκτονικής αυτής που επιταχύνουν την λειτουργία ενός επεξεργαστή και τον χρόνο εκτέλεσης των εντολών, και έτσι ισοσταθμίζουμε τις απώλειες. Βέβαια, στο μοντέλο αυτό του AVR, του Tiny 2313, βλέπετε ότι αναφέρονται 120 εντολές. 120 εντολές δεν είναι λίγες. Γι' αυτό και ίσως είναι λίγο υπερβολικό να χαρακτηρίσουμε ότι αυτού του τύπου ο μικροελεγκτής είναι ένα χαρακτηριστικότατο παράδειγμα κατηγορίας RISC επεξεργαστών. 20 mega instructions per second. Δηλαδή 20 εκατομμύρια εντολές το δευτερόλεπτο έχει ικανότητα να εκτελεί. Δεν είναι πάρα πολύ, μιλάμε ούτως ή άλλως για ένα μικρό μοντέλο 8-μπιτο, μπροστά στους σημερινούς πολύπλοκους πολυπύρινους επεξεργαστές είναι ένα μικρό νούμερο, αλλά αν σκεφτείτε ότι χρησιμοποιούνται για συγκεκριμένες εφαρμογές, όπου δεν χρειαζόμαστε τόσο μεγάλη ταχύτητα. Είναι αρκετό.
Και βλέπετε ότι ο ρυθμός εκτέλεσης εντολών είναι ταυτόσιμος και με τη μέγιστη συχνότητα ρολογιού που μπορεί να δεχτεί αυτός ο μικροελεγκτής και είναι τα 20 MHz. Υπάρχουν 32 8-bit καταχωρητές γενικού σκοπού, τους οποίους μπορούμε να φανταζόμαστε ότι μπορούμε να τους χρησιμοποιήσουμε όπως θέλουμε, με τη μεγαλύτερη ευελιξία που θα χρησιμοποιούσαμε και έναν συσσωρευτή, έναν accumulator, όπως έχετε μάθει ίσως σε άλλες αρχιτεκτονικές. Η μνήμη στην οποία μπορούμε να αποθηκεύσουμε δεδομένα είναι τύπου flash, στην οποία, μπορούμε να αποθηκεύσουμε προγράμματα, κώδικα δηλαδή, είναι τύπου flash και το μέγεθός της είναι μόνο 2 KB. Υπάρχουν κάποιες παραλλαγές στα μοντέλα που μπορούν να φτάσουν μέχρι τα 8 KB. Άρα καταλαβαίνετε ότι τα προγράμματά μας είναι σχετικά μικρά σε μέγεθος και ανάλογες είναι βέβαια και οι εφαρμογές που μπορούν να υποστηριχθούν. 128 byte όλα και όλα μνήμης RAM έχουμε. Καταλαβαίνετε ότι προφανώς ένα τέτοιο σύστημα δεν θα το χρησιμοποιούσατε για να κάνετε επεξεργασία εικόνας. Πού θα αποθηκεύατε την εικόνα ή πολύ περισσότερο το βίντεο για να το επεξεργαστείτε. Και μπορεί να αναρωτηθεί κάποιος τι να κάνω μόνο με 128 byte RAM. Η απάντηση είναι ότι αυτά χρησιμοποιούνται μόνο για να αποθηκεύσουμε ενδιάμεσα αποτελέσματα πράξεων και όχι δεδομένα μεγάλου μεγέθους όπως είναι εικόνα, ήχος κλπ. Η E2PROM, την οποία σας έχω αναφέρει ότι στα συστήματα που μελετάμε θα την συναντήσουμε για να αποθηκεύσει πληροφορία διαμόρφωσης, configuration πληροφορία, αποτελείται από 128 byte και έχει ενδιαφέρον ο τρόπος με τον οποίο κάνουμε προσπέλαση σε μια τέτοιου τύπου μνήμη που θα τον δούμε στο αντίστοιχο μάθημα. Χρονομετρητές. Υπάρχει ένας με 8-bit ανάλυση, ένας με 16-bit ανάλυση και ένας watchdog timer όπως ονομάζεται, ο οποίος χρησιμοποιείται για να εξασφαλιστεί ότι το σύστημά μας δεν θα βρεθεί σε έναν ατέρμονο βρόγχο, σε ένα deadlock, από τον οποίο δεν μπορεί να βγει. Όταν μιλήσουμε για χρονομετρητές, μπορεί να αναφερθούμε στο πώς δουλεύει ένας watchdog timer και να δώσουμε περισσότερες λεπτομέρειες. Μέσα στον Tiny 2313 μπορεί να συναντήσουμε ακόμα έναν συγκριτή αναλογικών τάσεων. Συγκρίνονται π.χ. μία τάση αναφοράς με την τάση που βγάζει ένας αισθητήρας στην έξοδό του και αν αυτή η τιμή ξεπεράσει το όριο που συγκρίνουμε, η έξοδος του συγκριτή μπορεί από 0 να γίνει 1, να προκαλέσει ένα interrupt, μία διακοπή δηλαδή, και να γίνει μία ανάλογη διαχείριση. Γιατί, για παράδειγμα, ο αισθητήρας αυτός είναι ανιχνευτής καπνού και πρέπει να δουλέψει η πυρόσβεση στο σύστημά μας. Το ρολόι. Μπορούμε να εξασφαλίσουμε εξωτερικό ρολόι ακριβίας βάζοντας έναν εξωτερικό κρίσταλο ή να χρησιμοποιήσουμε κάποια από τα ενσωματωμένα κυκλώματα, από τους ενσωματωμένους ταλαντωτές που με αρκετά καλή ακρίβεια δίνουν παλμούς ρολογιού για να δουλέψει το σύστημά μας. Για τον προγραμματισμό της μνήμης χρησιμοποιείται ένα εσωτερικό συριακός διάβλος, ο SPI, ενώ για να συνδέσουμε τα συστήματά μας με συριακό τρόπο, με υπολογιστές ή με άλλα συστήματα, μπορεί να χρησιμοποιηθεί μια συριακή σύγχρονη και ασύγχρονη θύρα που ονομάζεται USART. Και είναι full duplex, διπλής κατευθύνσεως δηλαδή. Άλλος ένας συριακός διάβλος που υποστηρίζεται είναι το Universal Serial Interface, ενώ αυτά που είναι κυρίως τα περισσότερο μάλλον χρήσιμα στους μικροελεγκτές και είναι οι ακροδέκτες γενικού σκοπού, εδώ στο συγκεκριμένο μικροελεγκτή ομαδοποιούνται σε 3 θύρες που ονομάζονται A, B και D. Μην απορείτε γιατί δεν ονομάζονται A, B και C για παράδειγμα, γιατί τα μοντέλα προσπαθούν να έχουν μία συμβατότητα με άλλα μοντέλα της εταιρείας. Που σημαίνει ότι αν στο port A μπορούσαν να γίνουν κάποιες συγκεκριμένες λειτουργίες σε ένα προηγούμενο μοντέλο και στο port C που προϋπήρχε σε ένα άλλο μοντέλο γινόταν κάποιες άλλες λειτουργίες, οι λειτουργίες του port C μπορεί να έχουν καταργηθεί στον Tiny 2313, ενώ του port Α όχι. Για λόγους συμβατότητας λοιπόν μένουν τα ονόματα και ας φαίνεται ότι λείπει κάτι ή ότι δεν έχει γίνει σωστά η ονομασία των καταχωρητών και των περιφερειακών αυτών κυκλωμάτων. Οι ακροδέκτες γενικού σκοπού είναι αυτοί στους οποίους πιστεύω ότι θα προλάβουμε να μιλήσουμε σήμερα. Και γιατί θέλω να μιλήσουμε για αυτούς άμεσα, γιατί είναι αυτοί που πρώτοι θα συναντήσετε στα εργαστήρια.
Με αυτούς θα δουλέψετε στο εργαστήριο. Η τροφοδοσία του Tiny 2313 μπορεί, ανάλογα και με το συγκεκριμένη έκδοση, να κυμανθεί από 1,8 V μέχρι 2,5 V, ενώ οι ακροδέκτες σε μια κάτωψη του ολοκληρωμένου κυκλώματος, που βρίσκεται μάλιστα σε ένα συγκεκριμένο τύπο περιβλήματος που ονομάζεται PDP, Plastic Dual Port περίβλημα, είναι αυτή που βλέπετε σε αυτήν εδώ τη διαφάνεια. Εγώ θέλω λίγο να σας εξοικειώσω με το πώς αρχίζουμε να συνηθίζουμε τα ονόματα των ακροδεκτών και να υποψιαζόμαστε, αν όχι να είμαστε σίγουροι, για τη λειτουργία που αυτά επιτελούν, χωρίς να χρειάζεται να ανατρέχουμε συνέχεια στα φύλλα δεδομένων. Θα θυμάστε λοιπόν ότι η βασική λειτουργία κάθε ακροδέκτη είναι το σε ποιο port ανήκει από αυτό που είδαμε πριν. Είπαμε 3 ports νωρίτερα. Το port A, B και D. Συντομογραφίες PA, PB και PD βλέπετε σαν τη βασική ονομασία των ακροδεκτών. Και τι παρατηρούμε? Ότι το port B είναι πλήρες. Σας είπα ότι το κανονικό μέγεθος των θυρών είναι 8 bit. Εδώ βλέπετε ότι υπάρχουν και οι 8 ακροδέκτες, PB0 μέχρι PB7. Για το port α δεν υπάρχουν όλοι οι ακροδέκτες. Υπάρχει PA01, PA2, δεν βλέπω άλλο, 3 ακροδέκτες μόνο έχει το port A. Το port D έχει 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Δεν έχει το 7. Του λείπει ένας ακροδέκτης. Παρόλα αυτά, όπως θα δείτε παρακάτω, η διαχείριση αυτών των ακροδεκτών γενικού σκοπού γίνεται από 8-μπιτους καταχωρητές, στους οποίους κάθε θέση του καταχωρητή αντιστοιχεί στον έλεγχο του αντίστοιχου ακροδέκτη. Άρα, ακόμα κι αν έχουμε μία θύρα που δεν έχει και τους 8 ακροδέκτες, όπως το port α που έχει 2 ή 3 νωρίτερα, παρόλα αυτά, ο χειρισμός της θα γίνεται από έναν 8-μπιτο ή μάλλον από περισσότερους από έναν 8-μπιτους καταχωρητές και κάποια απλά bit, κάποιες θέσεις σε αυτούς τους καταχωρητές δεν χρησιμοποιούνται και δεν κάνουν κάποια χρήσιμη λειτουργία. Σε κάθε όνομα δίπλα, εκτός από την βασική θύρα στην οποία ανήκει ο ακροδέκτης, υπάρχει και εναλλακτική λειτουργία που ο ακροδέκτης μπορεί να επιτελέσει, αν δεν χρειαζόμαστε ακροδέκτη γενικού σκοπού, αλλά χρειαζόμαστε, για παράδειγμα, έναν χρονομετρητή. Για παράδειγμα, οι εκφράσεις OC0 και OC1 βγαίνουν από τις λέξεις output compare, που όπως θα δούμε όταν μιλήσουμε για χρονομετρητές, είναι ειδικές λειτουργίες των χρονομετρητών. Το Crystal 1 και Crystal 2 μπορεί να σημαίνει, όχι μπορεί, σημαίνει οπωσδήποτε ότι αν δεν θέλω να χρησιμοποιήσω αυτούς τους ακροδέκτες, μπορώ σε αυτούς να συνδέσω έναν εξωτερικό κρίσταλο, ο οποίος να δίνει ρολόι ακριβίας στο σύστημά μου, αν θέλω αυτό να κάνει μετρήσεις ακριβίας. Αντί να χρησιμοποιηθεί ο εσωτερικός ταλαντωτής που σας μίλησα νωρίτερα ότι υπάρχει μέσα σε ένα τέτοιο σύστημα. Δεν υπάρχει νόημα να εξηγήσω ακριβώς τι κάνουν όλες οι εναλλακτικές λειτουργίες των ακροδεκτών. Θα τα συναντάμε σιγά σιγά όταν εξετάζουμε κάθε ένα από τα περιφερειακά με τα οποία θα ασχοληθούμε. Αυτή η διαφάνεια δεν δείχνει κάτι, γνωρίζω ότι δεν είναι επανάγνωστη, δεν θέλω όμως να εξετάσουμε κάποια ιδιαίτερη λεπτομέρεια, θέλω απλά να τη δούμε για να επιβεβαιώσουμε ότι ένας μικροελεγκτής είναι υπερσύνολο ενός επεξεργαστή, όπως σας είπα την προηγούμενη ώρα, και άρα έχει μέσα του και επεξεργαστή και μνήμη και περιφερειακά κυκλώματα. Ας ξεκινήσουμε από τον επεξεργαστή. Γνωρίζετε από την αρχιτεκτονική ηλεκτρονικών υπολογιστών 1 ότι μέσα στον επεξεργαστή κάποια βασικά blocks είναι η αριθμητική και λογική μονάδα, για παράδειγμα, που επιτελεί τις αριθμητικές και λογικές πράξεις. Πού βρίσκεται αυτή? Να την, ALU. Από πού παίρνει ορίσματα? Από τους καταχωρητές γενικού σκοπού που υπάρχουν ακριβώς από πάνω της. Τα αποτελέσματα που γυρίζουν πάλι στους καταχωρητές γενικού σκοπού. Βγαίνοντας τα αποτελέσματα τι επηρεάζουν? Έναν καταχωρητή κατάστασης, όπως έχουν όλοι οι επεξεργαστές.
Και τι περιλαμβάνει ο καταχωρητής κατάστασης, για παράδειγμα, τις συγκεκριμένες σημαίες, όπως το carry flag, το zero flag, το negative flag, που μας δείχνουν ότι, για παράδειγμα, από μία πράξη προέκυψε αρνητικό αποτέλεσμα, μηδενικό αποτέλεσμα, κρατούμενο κλπ. Αυτά λοιπόν, αυτό το κομμάτι που σας περιέγραψα τώρα, είναι το η κλασική εσωτερική δομή μιας κεντρικής μονάδας επεξεργασίας. Οι μνήμες για τις οποίες μιλήσαμε νωρίτερα και είναι ενσωματωμένες στο ίδιο ολοκληρωμένο κύκλωμα, που βρίσκονται. Να, η στατική RAM βρίσκεται εδώ. Η flash μνήμη βρίσκεται εδώ. Program flash γράφει εδώ, παρότι δεν είναι ευανάγνωστο. Από την program flash βγαίνουν οι εντολές, αποθηκεύονται καταρχάς στον καταχωρητή εντολών και στη συνέχεια αποκωδικοποιούνται από τον αποκωδικοποιητή εντολών, τον instruction decoder. Για όλα αυτά έχετε μιλήσει όσον αφορά τη δομή επεξεργαστών στα μαθήματα της αρχιτεκτονικής υπολογιστών. Τα υπόλοιπα όλα είναι περιφερειακά κυκλώματα. Είχα ζωγραφίσει την προηγούμενη ώρα μια κλασική δομή υπολογιστή και σας είπα με τη διακεκομένη γραμμή, αν θυμάστε, ότι σε έναν μικροελεγκτή όλα αυτά βρίσκονται μέσα σε ένα ολοκληρωμένο κύκλωμα. Να λοιπόν, πράγματι, πώς φαίνεται αυτό στο συγκεκριμένο μικροελεγκτή Tiny 2313. Να πούμε δύο πράγματα για την αρχιτεκτονική πριν σας μιλήσω για τους ακροδέκτες γενικού σκοπού, τους οποίους θα ήθελα να δούμε από σήμερα, όπως σας είπα, γιατί ακριβώς θα τους δείτε και στα εργαστήρια. Είπαμε πριν ότι παρότι ο Tiny 2313 έχει εσωτερικούς ταλαντωτές που μπορούν να παράξουν το ρολόι το απαραίτητο για τη λειτουργία του, εντούτοις το ρολόι αυτό έχει μία μεταβολή στην συχνότητα που μπορεί να παράγει της τάξης του 0,1%. Δεν ξέρω, εξαρτάται από το μοντέλο κάθε φορά. Σας δίνω ένα ενδεικτικό νούμερο τώρα. Εάν οι απαιτήσεις των εφαρμογών μας είναι περισσότερο αυστηρές στο με πόση ακρίβεια θέλουμε να μετρήσουμε κάποια συγκεκριμένα χρονικά διαστήματα, ένα τέτοιο εσωτερικό ρολόι δεν θα είχε αρκετή ακρίβεια. Σε αυτή την περίπτωση τι μπορούμε να κάνουμε? Να χρησιμοποιήσουμε έναν εξωτερικό κρίσταλο. Εδώ σας δείχνω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα πώς συνδέονται οι κρίσταλοι στους επεξεργαστές και όχι μόνο στον Tiny 2313. Αυτό είναι το σύμβολο του κρυστάλλου και συνδυάζεται με δύο μικρούς πυκνοτές, συνήθως η τάξη τους είναι των 15 με 30 πικοφάραντ και μετά αυτοί συνδέονται στη γη. Άλλη δυνατότητα που έχω είναι να χρησιμοποιήσω έτοιμο τετραγωνικό παλμό από μια εξωτερική γεννήτρια ρολογιού, που έχει τη συχνότητα που με βολεύει. Στην περίπτωση αυτή δεν θα χρειαζόταν ο ακροδέκτης Crystal 2, τον οποίο βλέπετε non-connect, αυτό σημαίνει το NC που βλέπετε πάνω, αλλά ο Crystal 1 κατευθείαν θα συνδεόταν με την πηγή των τετραγωνικών παλμών που θα ήθελα να δώσω στο σύστημά μου σαν ρολόι. Έχει ενδιαφέρον, παιδιά, να δούμε λίγο τη δομή των δύο βασικότερων μνημών που έχει ο Tiny 2313. Για να καταλάβουμε λίγο αυτή την δομή, θα πρέπει να μιλήσω λίγο για αρχιτεκτονικές τύπου Harvard και αρχιτεκτονικές τύπου von Neumann. Στην αρχιτεκτονική υπολογιστών ασχοληθήκαμε με αρχιτεκτονική von Neumann. Πολύ πρακτικά ζωγραφίζω ότι στην αρχιτεκτονική von Neumann έχουμε έναν ενιαίο χώρο διευθύνσεων στην μνήμη μας, του οποίου κάποια τμήματα μπορούμε να αφιερώσουμε σε προγράμματα, κάποια τμήματα σε δεδομένα, κάποιο άλλο πάλι τμήμα σε δεδομένα, κάποιο άλλο τμήμα σε κώδικα, προγράμματα δηλαδή πάλι και ούτω καθεξής. Αλλά ο κώδικας μου, τα προγράμματά μου, οι εφαρμογές μου, όπως θέλετε πέστε τις, και τα δεδομένα μου μοιράζονται ένα κοινό μοναδικό χώρο διευθύνσεων που μπορεί να ξεκινάει από τη φυσική διεύθυνση 0 μέχρι μία μέγιστη. Αυτή είναι η αρχιτεκτονική von Neumann. Στην αρχιτεκτονική Harvard, η μνήμη που αποθηκεύει τα προγράμματά μου είναι ξεχωριστή από τη μνήμη που αποθηκεύει τα δεδομένα μου. Να την. Η program flash είναι εκείνη που αποθηκεύει εδώ κώδικα, ενώ η μνήμη που αποθηκεύει δεδομένα είναι αυτή εδώ που αποτελείται από 3 υποτμήματα. Θα τα εξηγήσουμε τι σημαίνουν αυτά.
Το ότι χρησιμοποιώ στον κοινό χώρο διευθύνσεων άλλα τμήματά του για δεδομένα, άλλα για κώδικα και ούτω καθεξής, σημαίνει ότι και τα προγράμματά μου πρέπει να αποθηκεύονται με θέσεις που έχουν ίδιο πλάτος με τα δεδομένα που χρησιμοποιώ, γιατί είναι κοινή η μνήμη που χρησιμοποιούν όλα αυτά. Αυτός ο περιορισμός δεν ισχύει στην Harvard αρχιτεκτονική και μπορεί να το δείτε κατευθείαν εφόσον βλέπετε ότι η Program Flash έχει πλάτος 16 bit και όχι 8 bit όσα έχει η μνήμη δεδομένων. Πώς επιτυγχάνεται αυτό? Γιατί πολύ απλά στην von Neumann αρχιτεκτονική υπάρχουν διάβλοι δεδομένων και διευθύνσεων πάνω στους οποίους συνδέονται τα ολοκληρωμένα κυκλώματα της μνήμης, είτε αυτά πρόκειται να αποθηκεύσουν προγράμματα είτε δεδομένα, αλλά ένας διάβλος δεδομένων και ένας διάβλος διευθύνσεων πρέπει να έχει σταθερό μήκος, σταθερό πλάτος μάλλον, καλύτερα να το εκφράσω έτσι, να αποτελείται για παράδειγμα από 32 bits σε όλο το εύρος του. Οποιοδήποτε εξάρτημα και αν πρόκειται να συνδεθεί πάνω του. Ενώ εδώ δεν υπάρχει κοινός διάβλος μέσω του οποίου περνάνε οι εντολές και τα δεδομένα για να υπάρχει αυτός ο περιορισμός. Το είδαμε νωρίτερα αυτό, παιδιά. Για κοιτάξτε να δείτε. Εδώ είδαμε τμήματα από μια κεντρική μονάδα επεξεργασίας όπως ήταν η αλλού, Arithmetic Logic Unit, που κάνει τις αριθμητικές και λογικές πράξεις, που μιλάει με τους καταχωρητές γενικού σκοπού και με τη μνήμη RAM, ενώ οι εντολές ήταν σε άλλο διαφορετικό τελείως τμήμα αποθηκευμένες. Εδώ, Program Flash, Instruction Register, Instruction Decoder. Ανεξάρτητα τμήματα δεν επικοινωνούν μεταξύ τους με έναν διάβλο δεδομένων και διευθύνσεων. Άρα μπορούν αυτό το μονοπάτι να είναι 16-bit και αυτό το μονοπάτι, τα ορίσματα, να είναι 8-bit. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Γι' αυτό και επιτρέπεται αυτή η διαφοροποίηση και εξειδίκευση του τι πλάτος θέλουμε για τις εντολές και τι πλάτος θέλουμε για τα δεδομένα. Και γιατί θέλουμε για τις εντολές μεγαλύτερο πλάτος από ό,τι στα δεδομένα? Η απάντηση είναι ότι το 95% των εντολών που ορίζονται σε τέτοιους επεξεργαστές τύπου RISC θέλουμε να αποθηκεύονται σε μία θέση μόνο. Αυτό γίνεται ώστε με μία μάλλον μόνο προσπέλαση στη μνήμη να έχουμε διαβάσει ολόκληρη την εντολή. Να μην χρειάζεται να ξαναπάμε στη μνήμη για να διαβάσουμε το δεύτερο τμήμα της εντολής, να ξαναπάμε για να διαβάσουμε το τρίτο τμήμα κλπ. Γιατί αυτό θα αύξανε την καθυστέρηση και το χρόνο εκτέλεσης της εντολής. Θυμηθείτε ότι είπαμε ότι η Program Flash έχει μέγεθος 2 KB. Συμφωνεί με τη διάσταση που έχουμε εδώ? Ναι, γιατί εδώ είναι 1 K θέσεις, δηλαδή 1024 θέσεις, επί 16 bit κάθε θέση. Τα 16 bit σημαίνει 2 byte. Άρα 2 byte επί 1 K, να τα 2 KB που είπαμε ότι έχει διάσταση η μνήμη στον συγκεκριμένο επεξεργαστή. Για να πάμε τώρα λίγο στην RAM του όλου συστήματος, όπου στην RAM, στην κατηγορία της RAM, εντάσσονται πρώτα απ' όλα οι 32 γενικής χρήσης καταχωρητές, τους οποίους ανέφερα νωρίτερα και τους οποίους σας είπα ότι μπορεί να φανταστείτε σαν 32 συσσωρευτές. Και γιατί λέω συσσωρευτές? Γιατί οποιοσδήποτε τέτοιος καταχωρητής μπορεί να είναι είτε το όρισμα μιας πράξης ή να καταλήξει σε αυτόν το αποτέλεσμα μιας πράξης. Αυτό σημαίνει συσσωρευτής. Ακολουθούν 64 I/O καταχωρητές. Τι σημαίνει I/O καταχωρητές? Σημαίνει ότι δεν είναι διαθέσιμοι αυτοί οι καταχωρητές για να αποθηκεύσω οποιαδήποτε τιμή μου έρθει εμένα ή για να τους διαχειριστώ με οποιοδήποτε ελευθερία θέλω. Αυτοί οι 64 I/O καταχωρητές είναι οι καταχωρητές μέσω των οποίων εγώ ελέγχω τα περιφερειακά μου κυκλώματα. Οι θέσεις που πραγματικά μπορώ να κάνω ό,τι θέλω και να αποθηκεύω ενδιάμεσα αποτελέσματα ή ό,τι άλλο μου αρέσει, είναι οι τελευταίες θέσεις στο γραμμοσκιασμένο τμήμα της RAM. Εδώ, ναι, μπορώ να αποθηκεύσω ό,τι θέλω. Δεν επιτελούν κάποια ειδική λειτουργία αυτές οι θέσεις. Παρατηρήστε κάτι.
Η διευθυνσιοδότηση της program memory ξεκινάει από το 0, το δολάριο πριν το 0 σημαίνει ότι μιλάμε για δεκαεξαδικούς αριθμούς. Είναι ένα σύμβολο που χρησιμοποιεί η συγκεκριμένη εταιρεία για να δείξει στα φύλλα δεδομένων της και στα εγχειρίδια χρήσης που φτιάχνει ότι αναφέρεται σε δεκαεξαδικούς αριθμούς. Άρα, η μνήμη προγράμματος ξεκινάει από τη θέση 0 και φτάνει μέχρι τη θέση 3FF του δεκαεξαδικού. Αντίστοιχα, η μνήμη δεδομένων ξεκινάει από τη διεύθυνση 0 και φτάνει μέχρι την DF. Κάποιος θα μπορούσε να αναρωτηθεί, όταν εγώ αναφέρομαι γενικά και αόριστα, χωρίς να κάνω πιο συγκεκριμένη την έκφρασή μου, στην διεύθυνση νούμερο 5 της μνήμης, αρκεί για να καταλάβουμε σε ποια διεύθυνση αναφερόμαστε? Η απάντηση είναι όχι. Γιατί πρέπει να διευκρινίσουμε αν αναφερόμαστε στη διεύθυνση 5 της Program Memory ή στη διεύθυνση 5 της Data RAM. Υπάρχουν πολλές κοινές διευθύνσεις που αν δεν διευκρινίσεις σε ποιο τμήμα της μνήμης αναφέρεσαι, δεν μπορείς να δώσεις στον εξομοιωτή, για παράδειγμα, του κώδικά σου να καταλάβει τι θες να παρακολουθήσεις. Θες να παρακολουθήσεις την Program Memory ή θες να παρακολουθήσεις την RAM που αποθηκεύει τα δεδομένα σου. Αυτή ειδικά η αρρύθμιση των θέσεων μνήμης από το 0 μέχρι ένα μέγιστο θα την αναφέρω, ίσως με δική μου σύμβαση, ως διευθυνσιοδότηση κύριας μνήμης. Υπάρχει και άλλη διευθυνσιοδότηση? Ναι. Θα δείτε ότι σε αυτόν τον συγκεκριμένο μικροελεγκτή, αυτήν εδώ τη θέση μπορούμε να την αναφέρουμε με 2 ή 3 τρόπους. Θα το δούμε παρακάτω αυτό. Για να πω κάτι άλλο, αυτές τις 64 θέσεις που με την αρρύθμιση κύριας μνήμης ξεκινάνε από το 20 και φτάνουν μέχρι το 5F, αν χρησιμοποιήσω τον τρόπο διευθυνσιοδότησης εισόδου-εξόδου, ΑΙΟ τρόπο διευθυνσιοδότησης όπως θα τον λέω, την πρώτη διεύθυνση που εδώ την λέω νούμερο 20, εκεί θα την πω 0. Άρα με ΑΙΟ τρόπο διευθυνσιοδότησης, ποια θα είναι η μέγιστη διεύθυνση εδώ? Αφού στην κύριας μνήμης διευθυνσιοδότηση έχω από 20 μέχρι 5F, όταν χρησιμοποιώ ΑΙΟ διευθυνσιοδότηση θα έχω 0 μέχρι 3F. Θα το συνηθίσετε παρακάτω και όταν μιλήσουμε για το σύνολο εντολών αυτού του μικροελεγκτή, γιατί ουσιαστικά το πού θα χρησιμοποιούμε τον κάθε τρόπο διευθυνσιοδότησης εξαρτάται αποκλειστικά και μόνο από το ποια εντολή διαλέγουμε να χρησιμοποιήσουμε μέσα σε ένα πρόγραμμα. Και θα μπορούσε να αναρωτηθεί κάποιος τι εξυπηρετεί να υπάρχουν παραπάνω από μία εντολές που κάνουν την ίδια ακριβώς δουλειά και εγώ προβληματίζομαι ποια εντολή είναι η πιο κατάλληλη. Η απάντηση, παιδιά, είναι ότι οι εντολές αυτές δεν έχουν ίδιο μέγεθος. Μπορεί μία εντολή να χρειάζεται ένα όρισμα που να απαιτήσει δεύτερη προσπέλαση στην μνήμη προγράμματος και κατά συνέπεια να αυξήσει το χρόνο. Ενώ θα μπορούσα να είχα χρησιμοποιήσει μία εντολή που με μία προσπέλαση μνήμης ολοκληρωνόταν η εκτέλεσή της και είχα έτοιμο το αποτέλεσμα που χρειάζομαι. Το τμήμα αυτό είναι αυτό εδώ το κομμάτι. Οι 32 γενικής χρήσης καταχωρητές εργασίας, working registers. Τα ονόματα που θα συναντήσω μέσα στις εντολές όταν θέλω να προσπελάσω αυτές τις διευθύνσεις είναι τα ονόματα R0 μέχρι R31. Σε άλλες εντολές πρέπει να χρησιμοποιώ το συμβολισμό R0, R1, R5, οποιοδήποτε άλλο χρειάζομαι. Σε άλλες εντολές που δεν χρησιμοποιούν τέτοιου τύπου ονοματολογία, είμαι αναγκασμένος να χρησιμοποιήσω τη διευθυνσιοδότηση κύριας μνήμης τους. Είναι ισότιμοι απόλυτα όλοι αυτοί οι καταχωρητές? Όχι απόλυτα. Χωρίζονται σε δύο σύνολα καταχωρητών, οι 16 πρώτοι και οι 16 δεύτεροι, οι οποίοι δεν έχουν διαθέσιμους όλους τους τρόπους διευθυνσιοδότησης. Για παράδειγμα, ο άμεσος τρόπος διευθυνσιοδότησης, θυμηθείτε από την αρχιτεκτονική ηλεκτρονικών υπολογιστών 1,
ως immediate τρόπο διευθυνσιοδότησης, για να πω τον κανονικό όρο στην αγγλική ορολογία, φορτώνει κατευθείαν μία τιμή σε έναν καταχωρητή. Σε αντίθεση, για παράδειγμα, με τον direct τρόπο, που την τιμή που θέλουμε να φορτώσουμε σε ένα καταχωρητή, πάμε και τη βρίσκουμε από μία θέση μνήμης. Ο άμεσος τρόπος, λοιπόν, δεν δουλεύει και με τους 32 καταχωρητές, αλλά μόνο με τους 16. Αν θυμάμαι καλά, μόνο με τους 16 τελευταίους. Επιπλέον, οι τελευταίοι 2, 4, 6 καταχωρητές συνδυάζονται σε ζεύγη μεταξύ τους και φτιάχνουν καταχωρητές που μέσα στις εντολές μπορούμε να τους συναντήσουμε με τα ονόματα χ, ψ, z και να χειριστούμε με τη βοήθεια αυτών 16-μπιτες ποσότητες. Δεν θα συνεχίσω με τους τρόπους διευθυνσιοδότησης, αλλά θα κάνω ένα άλμα για τα τελευταία 10 λεπτά του μαθήματος για να σας μιλήσω για τους καταχωρητές που αφορούν τις θύρες ακροδεκτών γενικού σκοπού. Φτάσαμε επιτέλους. Λοιπόν, η αρχιτεκτονική των ενός και μόνο ακροδέκτη γενικού σκοπού βρίσκεται εδώ. Πριν σας εξηγήσω τι κάνει αυτό το κύκλωμα, θα ήθελα να καταλάβετε λίγο την λογική του πώς χειριζόμαστε ακροδέκτες γενικού σκοπού. Αυτό μπορεί να το καταλάβετε ακόμα και αν δεν ξέρετε ένα τέτοιο κύκλωμα του πώς υλοποιείται ένας και μόνο ακροδέκτης. Η μεθόδος που θα σας πω είναι η γενικότερη δυνατή που μπορεί να εφαρμοστεί σε όσο το δυνατόν περισσότερους επεξεργαστές ή μικροελεγκτές που χρησιμοποιούν ακροδέκτες γενικού σκοπού. Κάθε θύρα ακροδεκτών γενικού σκοπού έχει έναν καταχωρητή που θα τον ονομάσουμε κατεύθυνσης και έναν καταχωρητή που θα τον ονομάσουμε δεδομένων. Ας υποθέσουμε ότι ένας καταχωρητής, ότι μία θύρα ελέγχει 8 ακροδέκτες. Οι καταχωρητές οι οποίοι ελέγχουν αυτή τη θύρα είναι και αυτοί των 8-bit οι διαστάσεις τους. Θα ζωγραφίσω, ας πούμε, με αυτό το σχήμα τους δύο καταχωρητές, τον καταχωρητή κατεύθυνσης μάλλον και τον καταχωρητή δεδομένων. Να οι 8 θέσεις του κάθε ενός από αυτούς. Και θα ζωγραφίσω στο κάτω μέρος, στοιχισμένα ανάλογα με τα ζευγάρια κελιών που σας δείχνω, τους ακροδέκτες που ελέγχονται. Ας πούμε ότι αυτά είναι τα pins, οι ακροδέκτες που βγαίνουν από το ολοκληρωμένο κύκλωμα του μικροελεγκτή. Ανάλογα με την εφαρμογή μπορεί να θέλω να ορίσω ότι ο ακροδέκτης νούμερο 0 θα γίνει έξοδος. Ο ακροδέκτης νούμερο 1 έξοδος. Ο νούμερο 2 και ο νούμερο 3 είσοδοι. Η νούμερο 4, 5, 6 έξοδοι και ο νούμερο 7 είσοδος. Ο ορισμός της κατεύθυνσης κάθε ενός ακροδέκτη γίνεται ανάλογα με την τιμή που θα γράψω στην αντίστοιχη θέση του καταχωρητή κατεύθυνσης. Δυστυχώς, όλοι οι μικροελεγκτές δεν ακολουθούν μια κοινή πολιτική, ώστε να πούμε ότι όταν γράφουμε ένα στην αντίστοιχη θέση θα σημαίνει πάντα είσοδος ή θα σημαίνει πάντα έξοδος. Σε άλλον μικροεπεξεργαστή και μικροελεγκτή το ένα μπορεί να σημαίνει είσοδος, σε άλλον έξοδος. Και σας φέρνω ένα παράδειγμα. Στον συγκεκριμένο Tiny2313 που μιλάμε, η έξοδος καθορίζεται αν γράψω την τιμή 1 στην αντίστοιχη θέση. Επομένως εδώ θα έγραφα που έχω εξόδους, εδώ ένας άσος, εδώ ένας άσος, εδώ ένας άσος, εδώ ένας άσος. Όλα τα υπόλοιπα 3 είναι είσοδοι. Άρα σε αυτές τις θέσεις θα γράψω 0. Αυτό ισχύει στα μοντέλα της Atmel, AVR, μικροελεγκτές. Εάν χρησιμοποιούσατε έναν άλλον επίσης πολύ διαδεδομένο 8-bit μικροελεγκτή, όπως είναι ο PIC της Microchip, η σύμβαση που κάνει αυτός ο μικροελεγκτής είναι η αντίθετη. Ότι το 0 σημαίνει έξοδος και το 1 σημαίνει είσοδος.
Φυσικά, ανάλογα με το μοντέλο με το οποίο εργάζεστε κάθε φορά, πρέπει να επικεντρώνεστε και να συμβουλεύεστε τα φύλλα δεδομένων και τα εγχειρίδια, ώστε να μην κάνετε λάθος σε αυτή τη σύμβαση. Ωραία λοιπόν, όρισα ποιοι ακροδέκτες θα είναι είσοδοι, ποιοι θα είναι έξοδοι. Σε αυτά που θα είναι έξοδοι, τι μπορώ να συνδέσω. Είπαμε νωρίτερα ότι μπορώ να συνδέσω για παράδειγμα LED. Στην πιο απλή περίπτωση μορφής εξόδου. Οπότε, αν γράφω έναν άσο, το LED ανάβει. Αν γράψω 0, το LED θα σβήσει. Από πού καθορίζω όχι πλέον την κατεύθυνση, αλλά την τιμή που θα βγει στις εξόδους. Από τον δεύτερο καταχωρητή, τον καταχωρητή δεδομένων. Εάν γράψω στις εξόδους μου 1, 0, 0, 1, 1 και αυτά εδώ συνδέονται σε αντίστοιχα LEDs, τότε, εκεί που ο καταχωρητής δεδομένων στις αντίστοιχες εξόδους έχει τιμή 1, τα LED θα ανάψουν. Άρα θα ανάψει αυτό το LED. Αυτό και αυτό δεν θα ανάψει, γιατί έχουν τιμή 0. Αυτό και αυτό θα ανάψουν. Θέλω να σβήσω κάποια στιγμή αυτό το LED. Πάω και γράφω απλά ένα μηδενικό εδώ. Τον καταχωρητή κατεύθυνσης δεν πρόκειται να τον πειράξω όσο λειτουργεί το κύκλωμά μου. Το πιο συνηθισμένο είναι ότι τον καταχωρητή κατεύθυνσης θα του ορίσω την ανάλογη τιμή όταν ξεκινάει το σύστημά μου, για να καθορίσω τι συνδέεται στην πλακέτα που έχω φτιάξει ως είσοδος και τι ως έξοδος. Τι γίνεται με αυτές εδώ τις εισόδους. Είπαμε ότι μια τέτοια είσοδος θα μπορούσε να συνδεθεί με έναν διακόπτη είτε στα 5 βολτ είτε στα 0 βολτ. Και ας υποθέσουμε ότι εδώ πέρα εφαρμόζεται η τροφοδοσία σε αυτόν τον ακροδέκτη, η τροφοδοσία σε αυτόν και η γείωση στον τρίτο. Θα χρησιμοποιήσω πάλι αυτόν τον καταχωρητή, διαβάζοντας τον όμως αυτή τη φορά, για να μάθω την τρέχουσα στάθμη των ακροδεκτών εισόδου μου. Άρα, εάν διάβαζα εγώ τον καταχωρητή δεδομένων και αγνοούσα τις τιμές που έβαλα στις εξόδους, γιατί στο κάτω-κάτω της γραφής εγώ τις έβαλα νωρίτερα, τις ξέρω, δεν χρειάζεται να τις διαβάσω για να τις μάθω. Αυτό που με ενδιαφέρει όταν διαβάζω τον καταχωρητή κατεύθυνσης, τον καταχωρητή δεδομένων μάλλον, είναι τι στάθμη έχει αυτός και αυτός ο ακροδέκτης που είναι είσοδη. Αυτός ο ακροδέκτης, εφόσον βρίσκεται στην στάθμη της τροφοδοσίας, θα διαβαστεί ως 1, αυτός ομοίως και αυτός που είναι γειωμένος θα διαβαστεί ως 0. Κάποιος, κατά την εγγραφή μιας τιμής στον καταχωρητή δεδομένων, θα μπορούσε να αποθηκεύσει τιμές και στις εσόδους. Τι γίνονται αυτές οι τιμές? Χάνονται, παιδιά. Είναι σαν να μην τις αποθήκευσε καθόλου. Με άλλα λόγια, να σας το πω απλά, αν πάμε να γράψουμε εγγραφή την διαδική τιμή στον καταχωρητή δεδομένων, την διαδική τιμή αυτή εδώ, όταν πάω να διαβάσω τον ίδιο καταχωρητή, στη θέση που έγραψα 0 εδώ υπάρχει είσοδος, άρα αυτό το 0 δεν επηρεάζει κανέναν. Χάνεται, έχει χαθεί. Τι θα διαβάσω, την τρέχουσα στάθμη που είναι 1. Αυτό λοιπόν δεν συμφωνεί. Να το κάνω ότι δεν είναι ίσο. Δεν είναι ίσα αυτό εδώ. Τα υπόλοιπα, εφόσον πρόκειται για εξόδους, εγώ αποφασίζω τι θα είναι. Επομένως, ωραία, το μόνο που άλλαξε είναι αυτό το μηδενικό, το έκανα 1. Αλλά εγώ μέσα από τον κώδικά μου αποφασίζω τι θα γράψω. Εδώ έγραψα έναν άσο, τυχαίνει να είναι και στο VSS, κανένα πρόβλημα. Αν όμως δεν ήταν στο VSS αυτή η είσοδος συνδεδεμένη, τότε ο άσος που είχα γράψει σε αυτό το σημείο θα είχε χαθεί. Δεν είχε επηρεάσει τίποτα. Αυτός ο άσος εδώ γράφεται σε μία θέση που ο αντίστοιχος ακροδέκτης είναι στη γείωση συνδεδεμένος. Άρα αυτός ο άσος δεν είναι ίσος με το 0 που θα διαβάσω στη συνέχεια. Και αυτά τα υπόλοιπα αντιστοιχούν μάλλον όχι, έχασα κάποιο
1, 2, 3, 4, 2, 3, 4. Κάποιο έχασα, μάλλον ήταν ίδιες οι τιμές εδώ πέρα. Επομένως, ένα, 0, 1. Και υπάρχει ένα παραπανήσιο 1. Ναι, εδώ. 4. Λοιπόν, για να το ξαναδούμε από την αρχή, γιατί μάλλον μας ξέφυγε. Λοιπόν, γράψαμε αυτή την τιμή. Αυτό το μηδενικό αντιστοιχεί σε αυτό τον άσο. Δεν είναι ίδιο. Μένει αυτός ο άσος γιατί καθορίζεται η στάθμη που θα διαβάσω από τον καταχωρητή δεδομένων μόνο από το που είναι συνδεδεμένος ο ακροδέκτης, όχι από το τι του έγραψα νωρίτερα. Άρα λοιπόν έγραψα 0, αλλά θα διαβάσω 1. Εδώ γράφω 1, 0, 0. Ας το αφήσουμε έτσι όπως είναι. Αυτό το ίδιο θα αποθηκευθεί όπως και πριν, αυτό το κομμάτι, γιατί αφορούσε εξόδους. Στη συνέχεια έγραψα πάλι 1 και 0, συμβαδίζει με αυτό που είναι συνδεδεμένοι οι ακροδέκτες και τα τελευταία δύο ψηφία είτε συμβάδιζαν είτε δεν συμβάδιζαν, επειδή πρόκειται για εξόδους, θα ενημερώνονταν αντίστοιχα οι έξοδοι και θα άναβαν ή θα έσβηναν τα αντίστοιχα LED. Άρα το μόνο που βλέπετε εδώ να έγινε, έτσι όπως το ξανά έκανα τώρα με σωστό τρόπο, είναι ότι το πρώτο bit που δοκίμασα να γράψω ένα μηδενικό, επειδή αναφερόταν σε είσοδο, δεν επηρέασε τίποτα. Τελικά την τιμή που διάβασα είναι αυτή που καθόρισε η στάθμη πάνω στον συγκεκριμένο ακροδέκτη. Αυτούς τους καταχωρητές λοιπόν μπορούμε να τους υλοποιήσουμε αν θεωρήσετε μόνο το κομμάτι αυτό εδώ, για παράδειγμα, δηλαδή το ένα bit στον καταχωρητή κατεύθυνσης, το ένα bit από τον καταχωρητή δεδομένων, το αντίστοιχο bit εννοώ, και το που βρίσκεται ο ακροδέκτης αυτός. Να τον λοιπόν ο ακροδέκτης και να τα δύο flip-flop που ελέγχουν την κατεύθυνση του ακροδέκτη και την τιμή του. Ο καταχωρητής που αποτελείται από τέτοια flip-flop έχει το όνομα Data Direction Register. Ενώ ο καταχωρητής των δεδομένων στον Tiny2313 έχει το όνομα Port. Το αν είναι B, A ή D όπως είδαμε νωρίτερα εξαρτάται σε ποια θύρα ανήκει αυτό το πράγμα. Τα εξαρτήματα που βλέπετε με το τρίγωνο σύμβολο και με τη γραμμή από το μέσον είναι 3-state buffers, απομονωτές τριών καταστάσεων. Πώς δουλεύουν αυτοί αν δεν έχετε ξανασυναντήσει σε άλλα μαθήματα? Εάν η είσοδος ελέγχου του απομονωτή τριών καταστάσεων είναι 1, τότε η έξοδος του είναι σαν να συνδέεται με την είσοδό του. Σαν να βραχικυκλώνει με την είσοδό του. Αν η είσοδος ελέγχου ήταν 0, η είσοδος με την έξοδο του απομονωτή τριών καταστάσεων δεν συνδέονται μεταξύ τους. Είναι σαν να πήρε ένα ψαλίδι και να έκοψα οποιαδήποτε σύνδεση μεταξύ τους. Αυτό πώς, με ποιον τρόπο λοιπόν δουλεύει σύμφωνα με την διαδικασία που σας περιέγραψα νωρίτερα? Ας υποθέσουμε ότι στον καταχωρητή κατεύθυνσης γράφω την τιμή 1. Τι είπαμε ότι καθορίζει η τιμή 1 στον καταχωρητή κατεύθυνσης? Ότι θα γίνει είσοδος ή έξοδος? Ότι θα γίνει έξοδος. Έξοδος λοιπόν σημαίνει ότι θα έρθει ένας άσος εδώ, άρα θα βραχικυκλώσει όπως σας έδειξα πριν ο ακροδέκτης που είναι αυτός εδώ, με την έξοδο του κάτω flip-flop, που είναι ο καταχωρητής τιμών. Επομένως, εγώ αν στον καταχωρητή τιμών, δεδομένων όπως τον ονόμασα εκεί, βάλω την τιμή 0 και έχω αποθηκευμένο ένα 0 εδώ, θα βγει μέσω αυτής της διαδρομής 0 στον ακροδέκτη εξόδου. Αν αποθηκεύσω 1, το 1 θα βγει στον ακροδέκτη εξόδου. Τι γίνεται όταν θέλω να κάνω είσοδο? Όταν θέλω να κάνω είσοδο αυτόν τον απομονωτή, θα γράψω 0 σε αυτόν τον καταχωρητή κατεύθυνσης. Το 0 σημαίνει ότι δεν υπάρχει δρόμος να συνδεθεί η έξοδος αυτού του flip-flop με τον ακροδέκτη. Και εγώ πολύ απλά, όποια χρονική στιγμή θέλω από την επεξεργαστή μου εσωτερικά μέσα στο μικροελεγκτή να διαβάσω τη στάθμη του ακροδέκτη port B, από αυτήν εδώ τη διαδρομή θα διαβάσω την τιμή.
Άρα, κόβω το δρόμο από τον καταχωρητή τιμών προς την έξοδο, για να μην γίνει έξοδος αυτό το πράγμα, και όποτε θέλω να διαβάσω την τρέχουσα στάθμη, ακολουθώ αυτή τη διαδρομή για να τη διαβάσω. Προφανώς καταλαβαίνετε ότι για να ισχύσει αυτή η διαδρομή πρέπει να έχει βραχικυκλώσει αυτός ο απομονωτής 3 καταστάσεων, άρα το σήμα read port, από εκεί βγαίνει η συντομογραφία RP, να είναι 1. Υπάρχουν και άλλα control σήματα, τα οποία δεν έχει νόημα να αναλύσουμε με λεπτομέρεια τώρα. Εγώ αυτό που θέλω να θυμάστε είναι η βασική αρχή λειτουργίας των καταχωρητών κατεύθυνσης και ελέγχου, τους οποίους θα συναντήσετε σε οποιοδήποτε άλλο μικροελεγκτή, όπως και τους αντίστοιχους που θα δούμε στο εργαστήριο την ερχόμενη εβδομάδα. Τελειώσαμε για σήμερα.